Το πλούσιο στήθος είναι ένα από τα δυνατά του της γυναικείας εμφάνισης. Και τώρα πια κάθε γυναίκα μπορεί να αποκτήσει το στήθος που ονειρεύεται χάρη στη μέθοδο της προσθετικής. Η προσθετική είναι η δεύτερη σε αριθμό επέμβαση στην Ελλάδα μετά τη ρινοπλαστική. Και είναι η μέθοδος εκείνη που μπορεί να επιτύχει τη μεγέθυνση του στήθους αλλά και τη βελτίωση ενός μικρού ή άδειου στήθους. Βρισκόμαστε στο ιατρείο του γνωστού πλαστικού χειρουργού Νόντα Καποσίτα και σήμερα δεν θα δούμε μία περίπτωση, αλλά δύο. Είναι φίλες. Είναι και οι δύο αεροσυνοδοί, δουλεύουν στην ίδια αεροπορική εταιρεία, έχουν και οι δύο τον ίδιο πλαστικό χειρουργό, τον κύριο Νόντα Καποσίτα, και έχουν κάνει και οι δύο αυξητική στήθους. Η μόνη τους διαφορά είναι ότι μία από τις δύο, μαζί με την αυξητική στήθους, έκανε και ρινοπλαστική. Κορίτσια, καλώς ορίσατε! Γεια σας! Η Εύη και η Χρύσα, και η Εύη λοιπόν, φίλες, αεροσυνοδοί, έχετε πολλά κοινά στοιχεία, έτσι έκανα την έναρξη πριν σας υποδεχτώ. Πολλά κοινά στοιχεία και το πιο σημαντικό που μας ενδιαφέρει σήμερα και θα μιλήσουμε είναι ότι και οι δύο κάνατε αυξητική στήθους και είστε πάρα πολύ όμορφες, πάρα πολύ λαμπερές. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ φυσικό, θέλω να μάθω πάρα πολλά. Αλλά το πρώτο, επειδή είστε και οι δύο αεροσυνοδοί. Και θέλω να μάθω τελικά, ισχύει ή είναι μύθος αυτό που λένε ότι η σιλικόνη μπορεί να σπάσει με στο αεροπλάνο, κορίτσια? Είναι μύθος, δεν είναι ισχύει, μύθος. όχι. Εσείς όμως αγχωθήκατε, το σκεφτήκατε καθόλου αυτό, ρωτήσατε τον γιατρό? Εγώ προσωπικά είχα κάνει την επέμβαση πριν γίνω αεροσυνοδός και την ημέρα που έφτιαξα τα χαρτιά μου και έγινα, τηλεφώνησα στον κύριο Καποσίτα να το ρωτήσω και μου είπε ότι δεν χρειάζεται να ανησυχώ για τίποτα. Και τώρα είμαι ήδη ένα χρόνο αεροσυνοδός και δεν μου έχει συμβεί απολύτως τίποτα. Είναι όλα καλά. Διαβεβαίωσε λοιπόν ο γιατρός ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο και δεν πρόκειται να πάθεις τίποτα. Και δεν έχω πάθει τίποτα. Μην πιστεύετε στους μύθους λοιπόν. Μόνο στην πραγματικότητα, όχι μύθους. Θα ξεκινήσω λίγο ανορθόδοξα. Δεν θα πάμε σήμερα από την αρχή να ρωτήσω πώς το αποφασίσατε, τι σας ενοχλούσε και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτό που με νοιάζει και θέλω να μάθω πρώτα απ' όλα είναι αν πονέσατε. Αυτό με νοιάζει. Χρύσα. Εγώ δεν πόνασα καθόλου, δεν πήρα ούτε ένα χάπι μετά την επέμβαση. Μόνο για λίγες μέρες πονάγανε τα χέρια μου, έτσι δεν μπορούσα να τα σηκώσω, που είναι απολύτως φυσιολογικό μετά από μια τέτοια επέμβαση. Ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενη με το που έγινε η επέμβαση, οπότε ούτε ένιωθα πόνο ούτε τίποτα. Εύη. Την αλήθεια θέλω να μου πεις. Εντάξει, λοιπόν, εγώ στην αρχή ένιωσα ένα τσιμπηματάκι την πρώτη μέρα, 1-2 μέρες μάλλον, μετά τίποτα και μέσα σε 8 μέρες ήμουν έτοιμη να επιστρέψω στη δουλειά μου, στην εργασία μου. Δεν είχα το παραμικρό πρόβλημα. Το μόνο που είναι για αυτές τις 8 μέρες είναι ότι υπάρχει ένα τραβηγματάκι που δεν μπορείς, ας πούμε, να σηκώσεις πολύ τα χέρια σου. Θέλω να ξεκινήσουμε με την αυξητική και να μου πεις τι ήταν αυτό που σε ενοχλούσε εσένα και ήθελες να κάνεις την επέμβαση. Από μικρή έβλεπα, ας πούμε, φίλες μου που είχαν μεγάλο στήθος, μπορούσαν να φοράνε ό,τι θέλουν και να φαίνεται από το ρούχο τους. Και πάντα αυτό το πράγμα μου άρεσε, ενώ εγώ θα έπρεπε να πάω να βρω σουτιέν ενισχυμένο, θα πρέπει να βρω κάποιο μαγιό το οποίο να αναδεικνύει το στήθος. Ήταν ολόκληρη διαδικασία αυτό το πράγμα. Οπότε δεν ένιωθες και πολύ καλά με αυτό? Όχι, καθόλου. Ένιωθες άβολα. άβολα. Όπως και όταν περνούσε κάποια κοπέλα, ας πούμε, στην παρέα, η οποία μπορεί να έχει μεγάλο στήθος, ένιωθα λίγο μειονεκτικά. Και την κοίταζε τα γόρια. Χρύσα. Εντάξει. Εσύ, Χρύσα, εγώ είχα από μικρή ηλικία μικρό στήθος. Όπως είπε και η Εύη, έτσι και εγώ αισθανόμουν. Το ήθελα πάρα πολλά χρόνια να το κάνω, απλά φοβόμουν. Αυτό σε έκανε να αισθάνεσαι άβολα και σε κάποιες ερωτικές σχέσεις? Ναι, σίγουρα. Πιο πολύ στις ερωτικές σχέσεις και ως προς τα ρούχα, που δεν μπορούσαμε να φορέσουμε κάτι για να αναδείξει το στήθος μας και το σώμα μας. Από εκεί και πέρα. Είσαι η πρώτη από τις δύο που έκανε την. Εσύ έχεις κάνει την επέμβαση πριν από 1 χρόνο, αν δεν κάνω λάθος. Το Ιούλιο κλείνω σε 3 μέρες, δηλαδή κλείνω 1 χρόνο. Και η Εύη είναι πιο πρόσφατη, το έκανε τώρα τον Ιούνιο. Ακριβώς. Δηλαδή, να υποθέσω ότι αυτό το αποτέλεσμα που βλέπω, εμένα μου φαίνεται πολύ φυσικό, δεν είναι και το τελικό αυτό που θα δούμε μετά, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Άρα θα υπάρχει ακόμα μεγαλύτερη βελτίωση. Αυτό είναι και το μυστικό, ότι όλα γίνονται για να είναι φυσικά. Δεν φαίνεται τίποτα που να είναι πειραγμένο. Αυτό είναι που μου αρέσει πολύ. Δεν φαίνεται ότι έχω κάνει κάποια αισθητική επέμβαση. Δεν φαίνεται τίποτα, κορίτσι. Μα δεν έχει καταλάβει κανείς κάτι, δεν έχει πει κανείς τίποτα. Και όσο περνάει ο καιρός γίνεται πιο φυσικό. Έρχομαι σε σένα πάλι, επειδή εσύ πρώτη το αποφάσισες. Σε ενοχλούσε λοιπόν αυτό από μικρό κοριτσάκι, ήθελες σιγά σιγά να το κάνεις. Θα μου πεις πότε πήρες την απόφαση αυτή και ήρθες στον κύριο Καποσίτα? Το σκεφτόμουν, όπως σας είπα, χρόνια από μικρή ηλικία. Είχα και το φόβο όμως.
Και ξαφνικά πριν ένα χρόνο είπα θέλω να το κάνω, αλλά να κάνω πρώτα μια έρευνα. Έψαξα πάρα πολύ και κατέληξα στον κύριο Καποσίτα γιατί μου συμπεριφέρθηκε σαν άνθρωπο πάνω απ' όλα. Με έκανε να νιώσω άνετα μαζί του, με βοήθησε, με αγκάλιασε και έτσι πήρα την απόφαση και λέω θα την κάνω αυτή την επέμβαση γιατί με κέρδισε πάνω απ' όλα σαν άνθρωπος και μετά σαν γιατρός. Δηλαδή ήρθα και μετά από 3 μέρες τον πήρα τηλέφωνο και λέω θέλω να με βάλετε στο χειρουργείο τώρα. Α, ναι, είναι τόσο αποφασισμένη. Ασχολήθηκε πάρα πολύ μαζί μου, μιλήσαμε, δοκιμάσαμε ποιο θα μου ταιριάζει. Έχω ακούσει ότι πολλές κοπέλες πηγαίνουν, ας πούμε, στο γιατρό και ζητάνε κάτι δείχνοντας μια φωτογραφία. Και λένε θέλω εγώ να με κάνεις κάπως έτσι. Έγινε αυτό με εσάς, κορίτσια? Όχι, καθόλου. Εγώ το μόνο που ήθελα ήταν απλά να γίνει λιγάκι πιο μεγάλο. Είναι τόσο φυσικό το αποτέλεσμα που κι εγώ ας πούμε κοιτάζομαι στον καθρέφτη και λέω έχω ξεχάσει πώς ήμουν πριν. Κοιτάζω τις φωτογραφίες μου, το πριν και το μετά, φαίνεται διαφορά, εντάξει, την καταλαβαίνω εγώ, αλλά είναι ωραίο γιατί δεν φαίνεται έξω.